Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Ο χρόνος σβήνει τη μνήμη. Κάποιοι άνθρωποι προσπαθούν να την επαναφέρουν, να τη διατηρήσουν. Βρισκόμαστε στην αξιούπολη του νομού Κιλκής, εδώ σε ένα παλιό σπίτι, το οποίο έχει μεταμορφωθεί από την προσωπική συλλογή της κυρίας Βαΐτσας Δούκα. Χαίρετε. Χαίρετε, καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκαμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε. Συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Να είστε καλά. Και εσείς. Θέλετε να περάσουμε να δούμε τα καλούδια μας. Να περάσουμε, να μας πείτε τι θα δούμε προκαταβολικά. Να πω, είναι η προσωπική συλλογή μου από διάφορα πράγματα που έχω κατασκευάσει, άχρηστα αντικείμενα που έχω βρει δεξιά και αριστερά και τα έχω κάνει κάτι καινούριο. Άχρηστα αντικείμενα που έχουν γίνει κάτι καινούριο. Για κάποιους, ναι. Για μένα είναι, έχουν γίνει χρήσιμα. Για να τα δούμε λοιπόν. Έστε. Είμαστε λοιπόν στο πρώτο δωμάτιο του σπιτιού, όπου βλέπουμε είδη οικιακής χρήσης, άχρηστα για κάποιους. Σωστά, άχρηστα για κάποιους, χρήσιμα για εμάς. Με λέγοντας άχρηστα, έχουν τις αναμνήσεις τους, αλλά επειδή δεν ταιριάζει στη μοντέρνα διακόσμηση που έχουμε σήμερα στα σπίτια μας, τα είδαν στις αποθήκες. Να φανταστώ ότι κάποιες σας τα παραχωρήσανε. Τα περισσότερα. Κάποια τα βρήκαμε, κάποια μας τα παραχωρήσανε. Κάπως έτσι έγινε. Και κάθε αντικείμενο έκθεμα φαντάζομαι ότι έχει και την ιστορία του. Έχει. Η στολή που είναι πίσω μας. Η στολή που είναι πίσω μας είναι δωρεά της Μαρίας της Καραγκιουζούδη. Είναι κουμπάρα μας. Είναι τουλάχιστον 100 ετών. Είναι παλιά φορεσιά. Είναι αυθεντική φορεσιά από τους Μεταξάδες, από τον Εύρο. Τον Εύρο, ε. Τι λέτε, ωραία, ωραία. Και εδώ βλέπουμε καταρχήν εικόνες. Εικόνες τσίγκινες, εικόνες... Αυτές τις εικόνες μας τις έχει παραχωρήσει ο Πάτρ Ιγνάτιος. Εδώ από την Ενωρία φαντάζομαι. Ναι, ακριβώς. Παλιά κάποιοι χωρικοί είχαν τις παλιές εικόνες, τις αυθεντικές, τις ξύλινες, τις κούρες. Ερχόντουσαν γύφτη και τις ανταλλάζανε με αυτές τις ψεύδικες. Τους ξεγελούσαν δηλαδή, βλέπαν το τσίγκινο αυτό. Ναι. Έτσι καταλήξανε τελικά στην εκκλησία. Γέμισε η εκκλησία. Ναι. Γέμισε από τότε και μας τις παραχώρησε τέλος πάντων ο Πάτερ Ιγνάτιος. Και ένα αναμνηστικό δίπλωμα. Εις αναγνώριση της συμβολής κατά το διενεργηθέντα έρανο της 16ης Δεκεμβρίου 1950 δια την φανέλα του στρατιώτου. Ακριβώς. Μετά τον εμφύλιο πόλεμο φαντάζομαι. Ναι, μετά τον εμφύλιο πόλεμο είναι η κυρία Ρούλα Διδασκάλου, συγχωρεμένη. Πέρα από το δίπλωμα έχουμε και διάφορα κεντήματά της. Δίπλα τα κεντήματα όπως και αυτά που βλέπουμε απέναντι από το σκρίνιο είναι και αυτά δικά της. Έχουμε λοιπόν μετά τον εμφύλιο πόλεμο την Ελλάδα πτωχευμένη. Ναι. Και γίνεται ένας έρανος από τη Βασίλισσα Φρυδερίκη όπως βλέπουμε, έτσι. Ακριβώς, ακριβώς. Και αυτός ήταν και ο λόγος που είχαν βγάλει τα αναμνηστικά διπλώματα αυτά. Παρακάτω βλέπουμε γραμμόφωνα, ραδιόφωνα, πίσω δίσκους από βινίλ, πολύ παλιούς. Μιας άλλης εποχής, μια άλλη εποχή υπάρχει σε αυτό το δωμάτιο, σε αυτό το χώρο. Ναι. Και τα έπιπλα βεβαίως. Τα έπιπλα είναι παλιά. Αυτό το έπιπλο τώρα που βλέπουμε είναι της γιαγιάς του Κώστα. Το έτριψα, έβαλα ένα απλό χρώμα και λίγο ζωγραφική. Ήθελα να το αφήσω βασικά στη μορφή που
το είχανε τότε. Μέσα έχει πιάτα τα οποία χρησιμοποιούσαν στις επίσημες στιγμές τους, με διάφορες ζωγραφιές και πολύ το χρυσό, όπως βλέπετε. Πάντως πιάτα τα οποία σήμερα δεν κυκλοφορούν. Φαντάζομαι ανεκτήμητης αξίας. Για μας κληρονομιά. Ναι. Για μας ναι, είναι μια κληρονομιά. Όπως επίσης τα ποτηράκια αυτά είναι της πεθεράς μου, τα οποία της δώρισε ο κουμπάρος της, ο Τσορλίνης, το γάμο της. Παλιά, το εσωτερικό είναι χρυσό, αυτό είναι όντως με φύλλα χρυσού, Γερμανού. Με φύλλα χρυσού, αξίας, πραγματικής αξίας. Ναι. Κάθε... Κάτω, όπως βλέπεις, υπάρχει ένα μπουκάλι από γυστή, είναι του πατέρα του άντρα μου, είναι από εξωτερικά με δέρμα. Το φιλάμε, μας αρέσει πάρα πολύ και τους δύο. Νιώθεις μια ζεστασιά με αυτά τα παλιά. Κάθε αντικείμενο, κάθε έπιπλο νομίζω έχει τη δική του ιστορία σε αυτόν τον χώρο. Ναι, όντως έχει τη δική του ιστορία, αλλά και αποκτάει και μια καινούργια ιστορία στο χώρο εδώ που τα φιλοξενούμε. Αυτό το τραπέζι, να φανταστείτε, μας το δώρισε η κυρία Ελένη Βούκα, είναι και συνονόματη στο επίθετο. Τυχαίο. Είναι κάτι που θέλουμε να το ψάξουμε. Έχουμε την εντύπωση, έχουν πεθάνει όλα τα συγγενικά άτομα και από τη δική της πλευρά και από τη δική μου και δεν ξέρουμε από πού να ξεκινήσουμε για να το βρούμε. Αυτό είναι της μητέρας της. Όταν μου το δώρισε, ήταν συγκινημένη. Έκλαιγε. Είχε δάκρυα στα μάτια της. Και μου είπε ότι αυτό ξέρω ότι θα πάει στη σωστή θέση. Το είχε στην αποθήκη. Ιδιόμορφο το σχήμα του, Ναι. Εγώ το λέω σχέδιο Μαργαρίτα. Αυτό που μου κάνει εντύπωση είναι το σχήμα του τραπεζιού. Και μου κάνει εντύπωση γιατί αυτά τα πετσετάκια που βλέπετε πάνω και κάτω είναι της πεθεράς μου. Αραχνοήφαντα, Αραχνοήφαντα. Καλά, αυτό δεν μπορώ ούτε καν να φανταστώ πως κάποιος άνθρωπος μπορεί και κάνει τέτοια χειροποίητα πράγματα. Αυτό που μου κάνει όμως εντύπωση είναι το εξής, ότι τέριαζαν τα πετσετάκια με το συγκεκριμένο τραπέζι, που σημαίνει ότι ήταν κάτι το οποίο ήταν σε πολλά σπίτια αυτό το σχέδιο. Ήταν σύνηθες μάλλον το σχέδιο. Ακριβώς. Ακριβώς. Αυτό το τυπλάκι είναι επίσης δωρεά και μάλλον όχι δωρεά. Εδώ κάναμε ανταλλαγή με την κυρία Ελένη Δούκα. Της έδωσα τη δική μου τη μοτέρα παπουτσοθήκη. Το είχε έξω στο μπαλκόνι. Δεν το είχε για παπούτσια αυτό? Δεν τέριαζε μέσα στο σπίτι. Και γι' αυτό χάρηκε κιόλας ότι ήρθε εδώ πέρα. Γιατί ήξερα ότι εδώ δεν θα έχει παπούτσια. Και το αφήσατε χωρίς να το πειράξετε. Δεν το κάναμε απολύτως τίποτα. Και τα πετσετάκια που έχει εδώ πέρα είναι πλεκτά χειροποίητα της μαμάς της. Να αναφέρουμε βεβαίως ότι το όνομά σου είναι Βαΐτσα, αλλά σε φωνάζουν Βίκη. Ναι, αυτό έγινε. Δεν της άρεσε της μητέρας μου το Βαΐτσα και βασικά με τον πατέρα μου γνωριστήκαν στο τρένο για Γερμανία και εκεί ήταν η Βίκη Λεάντρος μαζί με τον πατέρα της. Ναι, πηγαίναν για τραγούδι στην Γερμανία και έτσι το εμπνεύστηκε και το Βίκη. Και έμεινε το Βίκη λοιπόν από το Βαΐτσα, Βίκη. Εσύ σήμερα? Πώς με φωνάζουν? Εμένα με φωνάζουν Βίκη, αλλά προσπαθώ να υιοθετήσω το Βαΐτσα. Πολύ ωραία. Πες μας, παρακαλώ. Εδώ τι βλέπουμε? Διάφορα οικιακά σκεύη, βασικά μπρικάκια. Αυτό είναι το λίγο πιο φτωχικό. Ξέρετε, ναι, αυτό ήθελα να πω. Βλέπουμε εδώ το φτωχικό των φτωχών, τσίγκινο, έτσι. Ναι. Και βλέπουμε εδώ των πλουσίων, τον μπακυρένιο. Τον μπακύρι, ναι. Ακριβώς αυτό είναι. Δίπλα είναι μια φουντανιέρα, διάφορα μεγέθη και σε μπρικάκια. Δεν είναι διακοσμητικά, χρησιμοποιήθηκαν κάποτε. Χρησιμοποιήθηκαν, έχουν ζωή πάνω. Έτσι.
κάθε αντικείμενο εδώ έχει τη δική του ιστορία. Ας πούμε, είναι αυτό το πολύφωτο. Το πολύφωτο αυτό είναι της πεθαράς μου. Βλέπω εδώ τις πόρτες απέναντί μας. Βλέπω τη δουλειά τους. Καταπληκτική πόρτα, παλιά. Δεν την έχετε πειράξει? Δεν την έχουμε πειράξει. Το μόνο που κάναμε είναι να τρίψουμε, να φτάσουμε δηλαδή στο φυσικό ξύλο. Και εκεί βέβαια, μόλις φτάνεις στο φυσικό ξύλο, βλέπεις και τη δουλειά που έχει πάνω. Σκαλιστό ξύλο. Σκαλιστό, χειροποίητο, ναι. Κολλημένα λωρίδες ξύλα-ξύλα. Είναι πάρα πολύ δουλειά. Πλέον νομίζω ότι κάτι τέτοιο δύσκολα τα μπορεί μια μέση οικογένεια να το πληρώσει. Νομίζω ότι όλα αυτά τα αντικείμενα ασφιχτιούν εδώ μέσα. Ναι. Θέλουνε... ναι. Και έχουμε και πάρα πολλά μέσα. Έτσι ακριβώς. Σκοπός μας είναι, αν μπορέσουμε τέλος πάντων, κάποια στιγμή να επεκτείνουμε και όλους τους χώρους. Γιατί έχουμε και πολλά ακόμη τα οποία είναι σε επιδιόρθωση. Έχουμε στην αποθήκη μας. Ναι. Σίγουρα δεν μπορούν να μπουν περισσότερα μέσα. Πάνε μας δίπλα, στο διπλανό χώρο. Έχουμε ένα ύπνο δωμάτιο. Ακριβώς. Αυτό που βλέπουμε είναι το κρεβάτι το παιδικό, το οποίο είναι από τη γιαγιά του άντρα μου. Αυθεντικό, ε. Αυθεντικότατο. Και βλέπουμε ακόμη το στρώμα, αυτό που μου κάνει φοβερή εντύπωση, ότι ήταν από άχυρο. Παραδίπλα βλέπουμε το κρεβάτι των γονέων. Απέναντι ακριβώς υπάρχει η ντουλάπα, την οποία την έχω διαμορφώσει, έχω αφαιρέσει τα ξύλα στο πλάι. Ήταν ξύλινες οι πόρτες. Ήταν ξύλινες, ναι, γιατί ήθελα να φιλοξενήσει μέσα τα πρικιά. Και να αναδειχθούν τα πρικιά φυσικά. Και φυσικά, να φαίνονται και όλα. Τα πρικιά τα οποία είναι από τότε, έτσι. Είναι από τότε, τα περισσότερα είναι της πεθεράς μου, το μαξιλεράκι που βλέπουμε είναι της κυρίας Ελένης Δούκα. Δηλαδή αυτό που βλέπουμε είναι η λεπτομέρεια, το πόσο προσεγμένα ήταν, όλα χειροποίητα. Κυμπάρικα όμορφα. Κυμπάρικα όμορφα. Και βλέπουμε όμως και σε μια γωνία τη σάκα, το αναγνωστικό. Ναι. Η σάκα είναι τουλάχιστον 40-50 ετών. Το παιδί που είχε τη σάκα όταν τελείωσε το δημοτικό, μετά την έπαιρνε ο πατέρας του μαζί στη δουλειά για να παίρνει το κουλατσιό του. Ναι. Είναι από Γερμανία. Μιας και αναφερθήκατε στη Γερμανία, να πούμε ότι αυτό το σπίτι, όπως είπε ο σύζυγός σας, θέλανε οι Γερμανοί να τον γκρεμίσουν επειδή θεωρούσαν ότι είναι δημόσιο κτίριο, επειδή ήταν ταχυδρομείο εδώ πέρα. Να το βάλανε φωτιά βασικά. Το βάλουν φωτιά και η πεθερά σας, μάλλον η μαμά της, τους εξαγόρασε τρόποντινά, δίνοντάς τους τα ζώα που είχε. Ακριβώς. Ό,τι ζωντανά είχε. Ακριβώς. Και έτσι σώθηκε το κτίριο. Έτσι σώθηκε το κτίριο, το οποίο στη συνέχεια το επιτάξαν οι Γερμανοί. Στον πάνω όροφο ήταν ο Γερμανός ο διοικητής εδώ πέρα και έτσι. Κάτω έμεναν έτσι οι πεθεράς σας, τα πεθερικά σας, έτσι. Με τους γονείς τους. Στη συνέχεια αυτός ο χώρος, αργότερα, πολύ αργότερα, τον νίκιαζε η πεθερά μου, μέναν διάφορο γιατί και έγινε ταχυδρομείο. Και μετά από αυτό το γεγονός νοικιάζανε τους χώρους, επειδή ήταν μέσα στο κέντρο της αξιοπολίας. Βόλευε τους γιατρούς κάτω όροφο, είχαν και συγχρόνως παράλληλα το σπίτι τους, δηλαδή το ένα δωμάτιο ήταν το γιατρείο και το υπόλοιπο ήταν το σπίτι τους. Είδαμε αρκετά από τα παλιά αντικείμενα, από αυτά που βρήκατε, που σας δωρήσανε, που αγοράσατε ενδεχομένως. Και αγόρασα, ναι. Έτσι, και τα έχετε εδώ ανώθευτα, αυθεντικά. Πάμε τώρα να δούμε το χώρο που δημιουργείται. Να πάμε. Είναι ο χώρος όπου έχω τοποθετήσει τα έπιπλα, τα οποία ήταν με παλιά, ήταν με άκρυστα, άλλα πεταμένα, άλλα όχι. Και έχουν υποστεί μια τεχνική παλαίωσης, αλλά πλέον με χρώμα. Για να δείχνει πιο νέο, πιο χαρούμενο. Πιο φωτεινό. Πιο φωτεινό. Να αναφέρουμε προκαταβολικά ότι
δεν κάνουμε διαφήμιση αυτή τη στιγμή. Δεν είναι μια εμπορική επιχείρηση. Δεν είναι έτσι. Δεν πωλείται τίποτα από ό,τι βλέπουμε σήμερα. Έτσι ακριβώς. Ποιος είναι ο σκοπός? Ήθελα να τα έχω συγκεντρωμένα σε ένα σημείο. Γιατί κάνοντας κάποια πράγματα, είναι πλέον πολλά, δεν μπορείς να τα έχεις μέσα στο σπίτι σου. Ένα είναι αυτό. Έχω έναν μακρινό σκοπό. Θα ήθελα, επειδή ζούμε σε μια μικρή επαρχιακή κομμόπολη, ας το πούμε έτσι, θα ήθελα να συγκεντρωθούμε εμείς οι γυναίκες, να μάθουμε μία στην άλλη κάποια πράγματα. Δηλαδή, έχει τύχει πάρα πολλές φορές όταν είμαι εδώ πέρα και τρίβω, να έρχεται κάποια κυρία να θέλει να κοιτάξει, να θέλει να φέρει το δικό της το τραπεζάκι να το τρίψει. Και μια και εδώ στην επαρχία δεν υπάρχουν αυτές οι δραστηριότητες. Δεν υπάρχουν δράσεις τέτοιες. Δεν υπάρχουν δραστηριότητες. Θα μου άρεσε αυτό το πράγμα να μαζευόμασταν σαν κυρία, χωρίς εμπορική. Τέλος πάντων, δεν είναι επιχείρηση αυτό το πράγμα. Ενασχόληση. Μια κοινωνικότητα, μια παρέα. Μια κοινωνικότητα, έτσι, μια παρέα. Ακριβώς αυτό. Όπου φαντάζομαι ότι η κάθε κυρία θα μαθαίνει στην ακριβώς, άλλη. Ακριβώς. Έτσι. Φαντάζομαι ότι η μία δεν γνωρίζει πλέξιμο, η άλλη δεν γνωρίζει. Έτσι ακριβώς. Αυτό ήταν. Έτσι, μέσα στο μυαλό μου έχω αυτό. Η κοινωνικότητα, η παρέα και να μαθαίνουμε πράγματα και να είμαστε δραστήριες. Δηλαδή, και γιατί όχι, αν κάποια στιγμή, μια και είμαστε όλες άνεργες, αν κάποια στιγμή αυτό το πράγμα μπορεί να γίνει και εργασία. Γιατί όχι, φυσικά. Γιατί όχι. Πώς το βλέπεις? Γίνεται, είναι... προχωράει. Ναι, δηλαδή, αυτός ο άνθρωπος που σου έφερε κάποτε ένα τραπεζάκι, σήμερα το βλέπει. Ναι. Το καμαρώνει, το. Ναι. Ναι. Ανταποκρίνεται σε αυτό, ναι. Δηλαδή λέει ένα μπράβο από μέσα του. Υπάρχει αυτό το. Χαίρονται πάρα πολύ. Έχω αρκετά επιπλέον. Τα έχουν δωρήσει χωριανοί. Έχουμε την κυρία Ελένη, την Δούκα, η οποία μου χάρισε το τραπέζι της γιαγιάς της, ένα ντουλαπάκι στο τοίχο. Είναι έπιπλα τα οποία, επειδή δεν ταιριάζαν με τις μοντέρνες τις διακοσμήσεις. Αυτές οι μοντέρνες διακοσμήσεις μας φάγανε. Ακριβώς. Τα είχαν στην ουσία στις αποθήκες τους. Και είχα κάνει κάποια στιγμή έτσι με ευκαιρία το πανηγύρι του χωριού εδώ πέρα της Κομιουπολής. Είχα κάνει έτσι κάτι σαν έκθεση, μπορώ να το πω. Τέλος πάντων, έμπαινε ο κόσμος, έβλεπε αυτό. Και ήταν πάρα πολύ ενδιαφερόμενοι που ήθελαν να φέρουν πράγματα του παππού τους, της γιαγιάς τους και να τα εκθέσουν εδώ, να τα δει ο κόσμος. Νιώθανε χαρά έτσι με αυτά. Ναι, και δεν τα είχαν στο σπίτι τους, στην καθημερινότητά τους, αλλά κάπου κρυμμένο σε μια αποθήκη. Λοιπόν, στο χώρο με τις δημιουργίες σου, στο μοντέρνο χώρο του σπιτιού. Για να πούμε κιόλας, το σπίτι αυτό. Ποιο είναι? Τι σπίτι είναι αυτό? Είναι ένα παλιό σπίτι, έτσι. Ναι, είναι. Δεν σου γεμίζει και το μάτι απ' έξω, δεν? Όχι. Είναι πολύ ωραία, απλά είναι όντως δηλαδή εγκατελειμμένο. Δεν υπάρχουν οι απαραίτητοι πόροι για να το επιδιορθώσουμε. Είναι το παλιό πατρικό σπίτι του άντρα μου. Είναι παλιό, είναι γύρω από το, μου φαίνεται, 1920. Και το κρατάτε όπως ήταν, έτσι, δεν έχει, είναι αυθεντικό το σπίτι. Ναι, είναι. Και το έχει χτίσει ο παππούς του. Ο παππούς του ήταν μάστορας. Δηλαδή έχει χτίσει πάρα πολλά σπίτια εδώ στην Αξιούπολη. Λοιπόν, ήταν ένας χώρος ο οποίος δεν μας χρησιμεύε πουθενά. Κάποια στιγμή στο σπίτι δεν είχαμε πουθενά χώρο να βάλω τις δημιουργίες μου, ήταν όλα ένα πάνω στο άλλο. Και εκεί σκεφτήκαμε, από τη στιγμή που έχουμε αυτόν τον χώρο και ήταν πολύ εγκατελειμμένος, κάναμε κάποιες επιδιορθώσεις, γιατί να μην το χρησιμοποιήσουμε γι' αυτό. Βρίσκεται άλλωστε και δύο βήματα από την πλατεία, έτσι, της Αξιούπολης. Ναι, είναι πάρα πολύ. Αυτό είναι το παλιό ταχυδρομείο. Είσαι ένας άνθρωπος της πόλης, mm-hmm. της μεγάλου πόλης. Ναι. Μεγάλου στη Θεσσαλονίκη, όπου ήσουνα. Ναι. Μεγάλωσα στη Γερμανία και ήρθα για σπουδές στη Θεσσαλονίκη. Ήρθες για σπουδές στη Θεσσαλονίκη, σπουδάζεις οικονομικά, γίνεσαι οικονομολόγος mm-hmm. σε μια μεγάλη εταιρεία, είσαι υπεύθυνη εξαγωγών mm-hmm. με εξαγωγές νομίζω σε όλη την Ευρώπη. Ναι, κυρίως όμως στη Γερμανία.
κυρίως στη Γερμανία. Mm-hmm. Και ξαφνικά, τι γίνεται. Τι γίνεται και έρχεται σε ένα μικρό μέρος. Δεν θα πω σε ένα χωριό, αλλά σε ένα μικρό μέρος. Ναι. Κουράστηκα. Κουράστηκα, δεν αντιχά πλέον το... Βασικά δεν έβρισκα νόημα σε όλη αυτή τη διαδικασία. Οπωσδήποτε ζούσαμε πολύ περισσότερα χρήματα από ό,τι τώρα, δεν το συζητώ, αλλά και δεν έμενε και τίποτε. Γιατί στην ουσία δεν χρειαζόμουν καν όλα όσα έπαιρνα. Αυτό μπορώ να πω. Δεν ήμουν γεμάτη. Είχα πολύ στρες, είχα πάρα πολύ άγχος. Μετά από 20 χρόνια εργασίας συνειδητοποίησα ότι δεν αποκόμισα κάτι πέρα από την εμπειρία στη διαχείριση διάφορων πραγμάτων. Φαντάζομαι το ωράριο δεν υπήρχε. Το ωράριο δεν υπήρχε. Το λίγο ήταν το 12ωρο. Έχει τύχει δηλαδή στην πρώτη μου εταιρεία που εργάστηκα να πω Τετάρτη στην εταιρεία και να φύγω Σάββατο. Υπήρχαν κάποια τόπια υφασμάτων και 1-2 ώρες τέλος πάντων ξάπλωσα και πάνω για να μπορέσω να συνεχίσω. Ναι, δεν ήταν όλες οι εταιρείες. Κάπως έτσι ζούμε όλοι μας. Ναι, αλλά κατά πόσο είσαι ικανοποιημένος τελικά με αυτόν τον τρόπο ζωής. Δηλαδή εγώ αισθάνομαι ότι δεν υπήρχε ποιότητα. Ούτε μπορούσα να βρω τον εαυτό μου. Ποια ήταν τελικά η ζωή, η δουλειά. Δεν ζούσα για μένα. Ζούσα για να εργαστώ, να πληρώσω τους λογαριασμούς μου. Όλοι έχουμε λογαριασμούς, αλλά δεν είναι αυτός ο αυτοσκοπός μας. Χρόνια είχα αυτή την ανησυχία. Είχα παραιτηθεί 3-4 φορές στην τελευταία εταιρεία που ήμουν και πάντα μου έλεγε σκέψου, του βρες καλύτερα πρώτα μια άλλη δουλειά, ξέρω, πολύ καλοί άνθρωποι. Η απόφαση πάρθηκε σε 15 μέρες. Έφυγα για διακοπές, κάθισα σκέφτηκα και αυτό βασικά που ο φόβος μου ήταν η επιβίωση. Θα ερχόμουν εδώ, ήμουν σε σχέση με τον σύντροφό μου, με τον άντρα μου. Οπότε λέγα εκεί πώς θα ζήσω. Και συνειδητοποίησα ότι όλα αυτά τα χρόνια εγώ καθόμουν στην πόλη από ανασφάλεια, γιατί πού θα έπαιρνα αυτά τα αντίστοιχα χρήματα. Ήταν μια καλοπληρωμένη εργασία. Και εκεί που θα πήγαινα, τι θα έκανα, τι θα μπορούσα να κάνω. Τελικά όλα αυτά ήταν μέσα στο μυαλό μου. Ένας φόβος που μόλις είπα πηδάω μέσα σε αυτό το κομμάτι στα κρύα τα νερά και κολυμπάω, ήρθαν όλα από μόνος. Μια νέα αρχή λοιπόν, έτσι. Ήρθε αυτό η δραστηριότητά μου με τα έπιπλα, με τα θαλασσόξυλα και τελικά συνειδητοποιώ ότι τώρα κάνω αυτό που μου αρέσει. Αγαπώ τη θάλασσα. Άρα... μαζεύω ξύλα, πηγαίνω εκεί. Και ζωγραφίζω τη θάλασσα. Και ζωγραφίζω τη θάλασσα. Μας είπατε για τα θαλασσόξυλα, αλλά βλέπουμε και καταπληκτικούς πίνακες. Τουλάχιστον για τη δική μου περίπτωση αυτό ήταν, ότι μόλις αποφάσισα να απαλλαχτώ από τους φόβους, αυτή την σιγουριά που θέλουμε να αισθανόμαστε για το πώς θα πληρώσεις τις υποχρεώσεις σου, τελικά βρίσκονται λύσεις. Και εδώ, η σιγουριά αυτή υπάρχει? Δεν υπάρχει, αλλά ίσως είναι η φορά που λιγότερο στη ζωή με αγχώνει αυτό το πράγμα. Γιατί τελικά πιστεύω ότι αφού μέχρι τώρα πήγαν τα πράγματα καλά και κάθε φορά όταν νομίζεις ότι πώς θα τα καταφέρω, κάτι γίνεται και δεν υπάρχει ούτε μία σταθερή, δεν υπάρχει κάποιο σταθερό εισόδημα το οποίο να μου εξασφαλίζει αυτή την ηρεμία. Αλλά βρίσκονται και οι πόροι και... Πες μας ένα μότο λοιπόν το οποίο ακολουθείς. Προσπαθώ, δεν είναι εύκολο. Είναι μη φοβάσαι, πίστευε. Όσες φορές ακολουθούσα το φόβο, ήμουν έξω από τα συναισθήματά μου και από αυτό που τελικά είμαι σαν άνθρωπος. Όταν παραδόθηκα
Είναι ένα σλόγγαν το οποίο το είχε η μητέρα μου καντραλισμένο στην πόρτα και όταν ήταν να φύγω το πήρα. Λέω, αυτό μαμά μπορώ να το πάρω. Κορίτσι μου λέει, χρόνια λέει το περίμενα. Και σε κάποιες δύσκολες στιγμές με βοήθησε πάρα πολύ. Έτσι, ζητήματα αρκετά σοβαρά. Μόλις αφέθηκα σε αυτόν τον φόβο, έπαψε να υπάρχει. Μη φοβάσαι, πίστευε. Λοιπόν. Εδώ είναι ο χώρος που δημιουργείς πια. Ακριβώς. Ο χώρος δημιουργίας, έτσι. Ναι, είναι συλλογή. Τι έχει, τι περιλαμβάνει. Τι περιλαμβάνει. Λοιπόν, αν ξεκινήσουμε, ας πούμε, από αυτό το έπιπλο, το οποίο το φτιάξαμε, το έφτιαξα εγώ, ήταν ένα αντικείμενο το οποίο το βρήκα στη Θεσσαλονίκη πεταμένο. Mm. Έλειπε το σιρτάρι, έλειπαν τα ντουλαπάκια και όλο το πάνω μέρος το φτιάξαμε εμείς. Λοιπόν, αυτό που προσπάθησα να κάνω είναι να διατηρήσω το παλιό του ύφος με μια πιο σύγχρονη πινελιά. Δεν μου αρέσει το σκούρο χρώμα, οπότε γι' αυτό γενικά, λόγο... από ό,τι έχουμε διαπιστώσει, ναι, όλα τα χρώματα είναι φωτεινά. Ναι, ακριβώς αυτό. Προτιμώ δηλαδή να δημιουργώ την αίσθηση του παλιού με φωτεινά χρώματα. Με κάνει πιο χαρούμενη. Πρόκειται για μια τεχνική παλαίωσης, φαντάζομαι. Ακριβώς αυτό. Είναι πολλές στρώσεις χρωμάτων, όπου τρίβοντας βγάζεις τις κάτω στρώσεις που έχεις βάψει. Δηλαδή, στη συγκεκριμένη περίπτωση έχουμε χρησιμοποιήσει τρεις στρώσεις χρωμάτων. Το ένα είναι το σκούρο του καφέ, το άλλο είναι το δερματί και το άλλο είναι το σπασμένο το λευκό. Και έτσι φαίνεται παλιό το έπιπλο. Ακριβώς. Αναδεικνύονται τα νερά, τα οποία είναι η... Και βγάζει και ένα ρομαντισμό, έτσι. Μια άλλη ομορφιά. Για μένα αυτό. Ναι. Για μένα αυτό. Αυτός ο καθρέφτης εδώ πέρα, ας πούμε, είναι τουλάχιστον 70 χρονών τα ξύλα. Είναι από ένα μπακάλικο του ξάδερφου του Κώστα, του Γιάντση. Και είναι σίγουρα 70 χρονών, ναι. Έχει βαφτεί με 4 χρώματα. Αν προσέξετε, πέρα από την τεχνική παλαίωσης, έχει και ζωγραφική. Γύρω-γύρω ο καθρέφτης έχει θαλασσόξυλα, τα οποία είναι από Σαμοθράκη. Η Σαμοθράκη είναι ένα άλλο κεφάλαιο που πρέπει μας το πείτε σε λίγο, έτσι. Θα το κάνω. Με χαρά. Και βλέπουμε και πολλά κούτσουρα. Ξύλα παλιά, ξύλα προφανώς πεταμένα κάπου, τα οποία γίνονται έργα τέχνης. Ακριβώς. Αγαπώ πάρα πολύ τη θάλασσα. Όποτε βρισκόμουν στη θάλασσα, είτε έβρισκα κάποια βοτσαλάκια είτε κοχυλάκια, τα μάζευα. Όπως κάνουν τα παιδάκια. Πάντα. Δεν μου αρέσει η ηλιοθεραπεία. Δεν πηγαίνω σε ώρες που έχει ήλιο. Ναι, μάζευα. Με αυτόν τον τρόπο έπαιζα. Χαλάρωνα. Κάποια στιγμή βρέθηκα στη Σαμοθράκη και εκεί είδα τα θαλασσόξυλα. Μου άρεσε πάρα πολύ η όψη τους, το χρώμα τους, το ότι είναι πάρα πολύ ελαφριά. Ξέρετε, θέλω... Όχι να δούμε τα θαλασσόξυλα, αλλά θέλω να μας πάτε στη Σαμοθράκη, αν γίνεται. Α, βέβαια, γιατί όχι. Είναι ένα ήσυχο νησί, με πολύ πράσινο, πολύ φυσικό. Ο κόσμος του είναι πάρα πολύ φιλόξενος, πολύ καλός, δηλαδή... Έχω 4 χρόνια που πηγαίνω. Από την πρώτη στιγμή με έχει αγκαλιάσει. Ξέρουν ότι ο λόγος που πηγαίνω... Πέρα από το να χαλαρώσω είναι ότι μαζεύω θαλασσόξυλα για τις κατασκευές που κάνω. Είναι ένα νησί που μπορεί να έχει τουρισμό, έχει ναι. Και ιστορία ναι. Έτσι, και τις παραλίες και όλα, αλλά δεν έχει τουρισμό νομίζω. Δεν έχει τουρισμό. Έχω την εντύπωση από κάποιες κουβέντες, έχω βγάλει το συμπέρασμα ότι έχουν προσελκύσει τουρισμό ο οποίος κάνει πολύ κατασκήνωση, ελεύθερο κάμπινγκ, οπότε δεν έχουν τα αντίστοιχα έσοδα που θα χρειαζόταν για να κάνουν τις υποδομές για ξενοδοχεία. Δεν θέλουν και τέτοιο τουρισμό οι άνθρωποι, έτσι είναι. Ναι, αλλά υπήρχε μια ανεκτικότητα απέναντι σε αυτό το ελεύθερο κάμπινγκ με αποτέλεσμα να τους κάνει κακό στον τουρισμό και οι οικογένειες που πηγαίνανε σταματήσαν να πηγαίνουν γιατί
παντού υπήρχαν σκηνές. Και νομίζω ότι γενικότερα αυτός ο φτηνός τουρισμός είναι πρόβλημα στην Ελλάδα. Είναι. Είναι πρόβλημα. Το έχω δει τουλάχιστον. Δηλαδή, ούτε καν σε καφετέρι. Δεν υποστηρίζουν τον τόπο. Στο συγκεκριμένο νησί πηγαίνουν βέβαια άνθρωποι οι οποίοι αγαπάνε τη φύση. Αλλά κάπως πρέπει να ζήσει και το νησί. Στα κούτσουρα. Λοιπόν, εμπνεύστηκα κάποια στιγμή, αφού είχα μεγάλες ποσότητες, σε τελάρα, δεν ήξερα, όλοι μιλούνε, μα τρελίσε, τι τα θέλεις τόσα ξύλα. Κάποια στιγμή εκεί που καθόμουν, θα μπορώ να πω ότι έκανα και την ψυχοθεραπεία μου αυτό το πράγμα. Το κάθε κομμάτι με πήγαινε κάπου αλλού. Δηλαδή είδα το κατάρτι, αυτό που εγώ τώρα θεωρώ κατάρτι, θα μπορούσε να είναι οτιδήποτε άλλο. Πρέπει να φανταστείς πιο μπροστά, δηλαδή όταν βλέπεις ένα ξύλο, εμένα αυτό που μου κάνει είναι, αυτό θα μπορούσε να γίνει ένα καράβι. Όταν είδα αυτό το ξύλο, ακόμη δεν το έχω τελειώσει, αυτό που σκέφτηκα είναι ότι αυτό θα μπορούσε να γίνει ένα πολύφωτο. Και θα γίνει πολύφωτο. Είναι δύο ξύλα ξεχωριστά. Αυτό είναι το εσωτερικό του φίνικα. Δεν το είχα δει ποτέ. Θα πάει πύλιο και εκεί ένας κύριος τα μάζευε. Λοιπόν, οπότε για μένα αυτό είναι μία γυναίκα και φτάνει τα μαλλιά της. Εδώ θα μπει η λάμπα και από πάνω θα είναι το... Μάλλον με καπέλο θα το κάνω. Λοιπόν, δεν ξέρω, δεν μπορούμε να το φανταστούμε. Θα το δείτε κάποια στιγμή έτοιμη, εάν ξαναέρθετε, και θα χαρώ πολύ φυσικά. Λοιπόν, με όλα αυτά που μαζεύω, κατά καιρούς βρίσκω τι μπορεί να γίνει. Άλλα με πάνε κατευθείαν σε αυτό που είναι να γίνει και άλλα έρχονται και κάθονται. Δηλαδή, έχουμε ένα ανιπτήρα, ενώ είχα τα βότσαλα, σκέφτηκα να τον διακοσμήσω. Βότσαλα, μιλάμε, πάρα πολλά κασόνια. Και τελικά τι πήρα και έκανα. Όλον αυτόν τον νητήρα τον έντυσα με τα βότσαλα. Λέω, καλά, τόσα χρόνια μάζευα για αυτό το πράγμα σε εξωτερικό χώρο. Και έγινε πάρα πολύ ωραίο. Μ' αρέσουν τα παλιά και μ' αρέσει βασικά μέσα από... Μ' αρέσει η ζωή που ξαναπαίρνουν τα παλιά με μια άλλη μορφή. Αυτό το τραπεζάκι ήταν επίσης πεταμένο, σπασμένο το πάνω μέρος, έλειπε το ένα το πόδι. Δεν έχω χαράξει ποτέ στη είναι ζωή μου. Είναι παλιό τραπέζι. Είναι πάρα πολύ παλιό τραπέζι. Λοιπόν, και έλειπε αυτό συγκεκριμένα το πόδι. Δεν είχα χαράξει ποτέ, δεν είχα σκαλίσει ποτέ. Λέω, θα το πάρω. Πάω σε ένα μαραγκό, μου κόβει ένα πόδι, δηλαδή στην ουσία το σχήμα. Και καμιά φορά πως ταιριάζουν τα πράγματα. Μπαίνω σε ένα άλλο κατάστημα και βρίσκω ένα εργαλείο για να σκαλίσω. Είχα και κάποια συλλογή από εργαλεία τα οποία μέχρι εκείνη τη στιγμή δεν τα χρησιμοποιούσα. Κάθισα και έβγαλα και αυτό το πόδι που δεν περίμενα ότι θα το κάνω. Δηλαδή και αυτός που θες. Μιλάμε για δουλειά που απαιτεί πολύ χρόνο. Απαιτεί χρόνο, ναι. Με ποιο αντάλλαγμα? Δηλαδή έχουμε μάθει στην εποχή μας τα χρήματα. Δεν έχει ποιο αντάλλαγμα. Ποιο είναι το αντάλλαγμα εδώ πέρα? Δεν έχει αντάλλαγμα γιατί αυτό δεν μπορείς να... Για μένα δεν πουλιέται. Δεν μπορείς να το αγοράσει. Έχει πάρα πολύ χρόνο εργασίας. Πάρα πολύ μεράκι. Και δεν είναι κάτι που μπορείς να το κάνεις βιομηχανοποιημένα. Δηλαδή θα πεις ότι θα κάνω αυτό και θα κάνω 100 κομμάτια. Δεν γίνεται. Πρέπει να το κάνεις όταν έχεις διάθεση, όταν έχεις όρεξη, όταν έχεις έμπνευση. Και αυτή είναι η διαφορά του χειροποίητου. Κάθε ένα κομμάτι είναι μοναδικό, ε. Ακριβώς. Εγώ η ίδια δεν μπορώ να αντιγράψω τον εαυτό μου. Δηλαδή να κάνω ξανά το ίδιο πράγμα. Πέρα ότι το βαριέμαι. Θέλω να κάνω πάντα καινούρια πράγματα. Η αφορμή είναι το αντικείμενο που βρίσκω
και η διάθεσή μου και αυτό που, η ψυχολογία μου, αυτό που μου βγάζει είναι τελικά η τελική μορφή του. Και αυτό είναι στιγμές, δεν είναι όλοι. Η οποία σας νοιάζει να πει ο κόσμος. Όχι, αυτό είναι νομίζω μια παγίδα. Όποτε μπήκα στο τρυπάκι να πω αν θα αρέσει στους άλλους, και το αποτέλεσμα δεν ήταν καλό και δεν προχωρούσε καθόλου η δουλειά. Όταν είπα στον εαυτό μου δεν με νοιάζει κανένας, εγώ θέλω να νιώθω καλά, και έπαιρνα απλά τα πινέλα μου και πατσάλιβα κυριολεκτικά, εμένα η ίδια εκπληκτή πως τότε δεν πρέπει να φοβάσαι, πρέπει να έχεις εμπιστοσύνη. Μου αρέσει αυτό που κάνω, το αγαπώ. Έτσι. Και μετά βγαίνει. Χαλαρότητα θέλει. Μόλις φύγησε, κάνεις για μένα τυποποιημένα πράγματα. Από όσα μας λες, αυτό που καταλαβαίνω είναι ότι αυτός ο χώρος, αυτό το δωμάτιο, είναι ένα δωμάτιο αναμνήσεων. Όπου έχεις τοποθετείς, αποθηκεύεις, αν μπορούμε να πούμε, τη χρησιμοποιήσουμε τη λέξη, τις αναμνήσεις. Ναι, αυτό σίγουρα, και οι αναμνήσεις δεν είναι δικές μου. Είναι αναμνήσεις από άτομα που είχαν αυτά τα αντικείμενα και τελικά τα εγκαταλείψανε. Άρα από μόνα τους έχουν την κάθε την κομμάτι ενέργεια έχει την ιστορία τους. Έτσι, έχουν, ναι, ιστορία τους. Και μετά προσπαθώ να βγάλω κάτι πάνω σε αυτά, να προσθέσω κάτι δικό μου και να βγει κάτι καινούριο. Για μένα έχει την αίσθηση του παραμυθένιου. Δηλαδή αυτό είναι το νεραϊδό δέντρο μου, ας πούμε, το οποίο είναι επίσης θαλασσόξυλο. Μου αρέσει να μου βγάζει έτσι μια ρομαντική διάθεση, να νιώθω όμορφα. Και αυτό μόνο εσύ θυμάσαι που ήτανε και πώς ήρθε, τη διαδρομή που ακολούθησε. Και πώς το βάλα στο αυτοκίνητο και δεν χωρούσε γιατί έχει τα κλαδιά έτσι μυστήρια. Και όταν τα βλέπουν οι υπόλοιποι, οι φίλοι, ξέρω εγώ, μεμονωμένα αντικείμενα, δεν μπορούν να φανταστούν τι μπορεί. Εγώ έχω όμως τα περισσότερα, έχω ήδη φανταστεί τι θα το κάνω. Και δεν θέλω, ειδικά τα θαλασσόξυλα, δεν θέλω καθόλου να τα βάφω. Μου αρέσει τόσο πολύ η αίσθηση που βγάζουν, με ηρεμεί. Κυρίες και κύριοι, λένε ότι ο τόπος είναι οι άνθρωποι του. Εδώ στην Αξιούπολη του νομού Κιλκής βρήκαμε ανθρώπους ζεστούς, φιλόξενους, δημιουργικούς. Κυρία Βαΐτσα Δούκα, Βίκη, σε ευχαριστούμε για τη φιλοξενία. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε και μου δώσετε την ευκαιρία να παρουσιάσω, να δείξω πέντε πραγματάκια τέλος πάντων που κάνω. Να είστε καλά. Και εσείς καλύτερα.